τελεστές της παράστασης που είδατε απόψε είναι κείμενα παρουσίαση Μελισσάς Απόστολος του Στεργίου. Σκηνοθεσία επιμέλεια σκηνικών Τερζή Μαρία. Τους ρόλους ερμηνεύσανε για σας τη Μανιά Γιώργενα και τον Ψιλικατζή η Κουτσουρέλη Φωτεινή. Την Μανιά Λέγκο η Αλεξανδρίκη Παρίσο. Μανιά Μπατσούδα Κουστουρλή Κούλα. Μανιά Μητρούσινα η Νάς Κουλέλα. Βασιλκούδα Λασπά Πετρούλα. Αλισαφούδα η Ράπτη Παναγιώτα. Βαρβαγιώργης Λασπάς Χρήστος. Βαρβαβασιλάκους ο Λασπάς Θανάσης. Βαρβαγκουτίκας Βροντελής Σοκράτης. Βαρβακουστόλς ο Τενεκετζής Θεόδωρος. Δημητράκης και γιατρός μαζί Μανολάκης Βαγγέλης. Στο ρόλο του κλητήρα και του παγωτατζή ο Ζιμπερδίκας Παναγιώτης. Το κουρτσούτ που γύρευε παγωτό Μπερμπερίδου Δέσποινα. Το πηδούδι με το τηγαμούδι ο Κοσμάς Βαγγέλης. Και ο παππούς ο Λασπάς ο Άγγελος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι συγχωριανοί, εκ μέρους της θεατρικής ομάδος θέλω να σας πω δύο κουβέντες. Πρώτον, εκτιμούμε για όλα όσα είμαστε και για όλα όσα έχουμε κάνει σήμερα, έχουν στόχο να αναδείξουν την παράδοση του χωριού μας. Ελπίζουμε ότι έγιναν αρεστά σε όλους σας. Τα αφιερώνουμε όλοι εμείς και εσείς με την παρουσία σας στην ιστορία του χωριού και στο περιβάλλον. Στόχος μας για αυτές τις εκδηλώσεις είναι να αγαπήσουμε αυτό τον τόπο χωρίς υπερβολές και τοπικιστικά σύνδρομα. Έχουμε ιερό καθήκον να δηλώνουμε πρώτον συμμετοχή και εθελοντισμό και με την προτροπή πάντοτε σε όλους μας ότι μόνο ενωμένοι μπορούμε να προχωρήσουμε. Ενωμένοι μπορούμε να προχωρήσουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία έχοντας συμπαραστάτες τον Απόστολο Μελισσά και την Μαρία την Τερζή, τη Μαρία μας, τη δασκάλα των παιδιών μας. Το σημερινό θεατρικό σκέτς αναδεικνύει την αγροτική πολιτιστική φιλοφυσιογνωμία του χωριού μας και όλα αυτά για να θυμίζουν τους παλιότερους και να διδάσκουν τους νεότερους τις όμορφες παραδόσεις του χωριού μας. Σας ευχαριστούμε. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Μελισσά, χάρη στον οποίο υπάρχει αυτός ο σύλλογος, επίσημα από το 87 εδώ και 22 χρόνια,
και ανεπίσημα από το 79 εξαιτίας του κυρίου Μελισσάκη για τις εργασίες που έχει κάνει μέχρι τώρα. Τον ευχαριστούμε και εύχομαι να είναι καλά πάντα και να είναι κοντά μας. Ευχαριστούμε, η οποία εθελοντικά προσφέρει τις εργασίες της πάντα στο Σύλλογο.